Did you know that the first regulation to protect local wine and ensure its authenticity dates back to ancient Greece? Greece is home to a remarkable array of certified, authentic wines, ensuring they are crafted in specific areas with traditional methods. Meet some of the most interesting wine varieties which have elevated Greece to an international destination for wine tourism. Βρίσκεται στο Βόρειο Αιγαίο και μοιάζει να έχει τον δικό της ρυθμό. Η Ικαρία, το νησί της μακροζωίας, υποδέχεται τον επισκέπτη με αυθεντικότητα και γαλήνη. Από τους απόκρημνους βράχους του Να μέχρι τα παραδοσιακά χωριά της, όπως ο Χριστός Ραχών και ο Εύδηλος, η Ικαρία ξεδιπλώνει ένα τοπίο ανεπιτίδευτης ομορφιάς. Οι παραλίες της, όπως οι Σεϊχέλες και το Λιβάδι, σε καλούν να χαλαρώσεις. Η επίσκεψη στην Ικαρία είναι μια εμπειρία. Είναι το πανηγύρι που κρατά ως το ξημέρωμα, η αναζήτηση των αντιπειρατικών σπιτιών, η πεζοπορία στο φαράγγι του Χάλαρη. Ένα από τα μυστικά της μακροζωίας των Ικαριωτών ίσως κρύβεται και στο τοπικό κρασί, τον περίφημο Πράμνιο Ίνο, που αναφέρεται από τον Όμηρο. Από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα, η Ικαρία παράγει εξαιρετικές ποικιλίες κρασιού με έντονη γεύση και άριστη ποιότητα. Σοφία, μπεγλέρι και φωκιανό. Δύο ποικιλίες που δεν συναντάμε και πάρα πολύ εύκολα. Ναι. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Πάμε να δούμε τον μπεγλέρι. Ναι. Τι θα δοκιμάσουμε σήμερα στο μπεγλέρι, ξηρό, ημίξηρο? Ξηρό θα δοκιμάσουμε. Εντάξει, αυτό είναι που είναι κυριαρχία, ας πούμε, το ξηρό. Είναι ένα φρέσκο κρασί. Βλέπουμε και το χρώμα του, ας πούμε, δίνει έτσι ένα κίτρινο χρώμα. Έχει και κάποιες πράσινες αντάβιες. Έχει πολύ έντονο τροπικό χαρακτήρα, τροπικά φρούτα, έχει σπεριδοειδή, έχει άνθη. Οπότε είναι αρκετά πλούσιο έτσι στα αρώματά του. Θέλει δροσιά τώρα αυτό. Ναι. Και με τι το ταιριάζουμε? Στην Ικαρία γενικά και η διατροφή βασίζεται πολύ και στα λαχανικά, έτσι σε φρέσκες γεύσεις. Να περάσουμε στο φωκιανό. Ναι. Το φωκιανό είναι μια ερυθρή ποικιλία, ξηρό κατά κύριο λόγο. Σε πολλές περιπτώσεις έχει κάποια υπολοιπόμενα σάκχαρα. Συνήθως έχει και υψηλό αλκοόλ. Και γενικά το φωκιανό είναι ποικιλία που δεν δίνει πολύ χρώμα. Βλέπουμε δηλαδή ένα ρουμπινί, έτσι ένα ωραίο κόκκινο. Γευστικά. Γευστικά. Κεράσια, φρούτα. Ναι, πολύ έντονα κόκκινα φρούτα. Πάλι πολύ φρέσκος χαρακτήρας και είναι και ο λόγος που δεν το περνάνε πάντα από βαρέλι. Πάλι έχουμε πολύ καλή οξύτητα. Βοηθάει πολύ να το συνοδεύσουμε το κατσίκι, το παραδοσιακό που έχουμε στην Ικαρία. Και φυσικά με τυριά. Φωκιανό, κατσίκι, πανηγύρι, Ικαρία. Δεν θες κάτι άλλο? Κατσίκι δεν φέραμε σήμερα. Θα μαγειρέψουμε λαχανικά το σουφικό, το παραδοσιακό πιάτο της Ικαρίας. Μαζί? Όχι μαζί, με τον Νίκο. Με τον Νίκο θα το κάνω. Έφυγα. Το παίρνω μαζί μου. Βεβαίως. Υγεία. Ευχαριστώ πολύ, Σοφία. Να είσαι καλά. Λοιπόν, Νίκο, η Σοφία έφερε το κρασί, δεν έφερε φαγητό. Ναι, εμείς θα κάνουμε το σουφικό για να κερδίσουμε λίγο χρόνο. Έχω ήδη σοτάρει τις πατάτες. Τι είναι το σουφικό? Το σουφικό είναι το πιάτο της Ικαρίας, τα παραδοσιακά πιάτα της Ικαρίας. Είναι ανάμεικτα λαχανικά. Τι χρειάζεσαι συγκεκριμένα? Πατάτες, κρεμμύδι, πιπεριές, κολοκύθι, μελιτζάνες, ντομάτες. Ντομάτες, ναι. Ρίγανη Ικαρίας, πιπέρι αλάτι, χοντρό αλάτι. Και όλα αυτά τα υλικά στο τέλος θα σβήσουμε με κόκκινο κρασί, φωκιανό. Έριξα τώρα τις πιπεριές, δύο χρώματα και το κρεμμύδι και περιμένουμε λίγο να μαλακώσουν. Να τα βγάλουμε και αυτά στον ίδιο το χώρο, όπου στο τέλος θα τα ενώσουμε όλα. Είναι ώρα να τα βγάλουμε, να συνεχίσουμε και με το κολοκύθι μετά. Κολοκύθια μέσα. Αφού τα κολοκύθια πήρανε χρώμα, τώρα θα τα βγάλουμε. Ωραία. Για να βάλουμε το τελευταίο υλικό, τη μελιτζάνα. Και αφού είναι και η μελιτζάνα τώρα έτοιμη, χρωματισμένη, καραμελωμένη, όπως πρέπει. Θα προσθέσουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Αυτά που ήδη έχουμε τηγανίσει. Ναι. Τώρα θα βάλουμε και την ντομάτα μας. Και έχουμε και το κρασί, Και έχουμε και το κρασί. Τώρα θα το προσθέσουμε. Να μας βαρύνει λίγο και το φαγητό. Περιμένουμε τώρα
Κάνα τέταρτο, 20 λεπτάκια. Άρα τελευταίο 20 λεπτό μένει ως έχει, Ναι, χαμηλά η φωτιά και ξεκαπάκωτο. Ναι. Έτοιμο! Έτοιμο, ναι. Πάμε να το σερβίρουμε. Θα βάλουμε και λίγη ρίγανη. Νίκο, ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε σε ένα πανηγύρι. Καριώτικο. Ακολουθήστε μας στον επόμενο προορισμό μας για να γνωρίσουμε και άλλα αλκοολούχα ποτά της Ελλάδας. Βρισκόμαστε στη Λέσβο, το τρίτο μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας. Η Λέσβος ξεχωρίζει για την πλούσια φυσική ομορφιά της και για την έντονη εναλλαγή των τοπίων της. Ξεκινάμε τη βόλτα μας από τη Μυτιλήνη, την πρωτεύουσα του νησιού. Σε κοντινή απόσταση από την Προκυμαία βρίσκουμε τον επιβλητικό ναό του Αγίου Θεράποντα, με τον εντυπωσιακό τρούλο του, το χαρακτηριστικό σύμβολο της Μυτιλήνης. Περπατάμε στα γραφικά σοκάκια του ιστορικού κέντρου, όπου οι καλοφαγάδες μπορούν να απολαύσουν εκλεκτούς μεζέδες, συνοδεύοντάς τους φυσικά με το φημισμένο ούζο της Μυτιλήνης. Τι είναι το ούζο? Είναι ένα θεϊκό απόσταγμα που πίνουμε εδώ στη Λέσβο και σε όλη την Ελλάδα, πιστοποιημένο σε Ελλάδα και Κύπρο. Γιατί είναι τόσο διάσημο το ούζο Μυτιλήνης? Γιατί εδώ φύγεται ο γλυκάνισσος Λυσβορείου, που είναι η βασική πρωτήλη, ο πρωταγωνιστής του ούζου. Και από εκεί και πέρα ο κάθε ποτοποιός έχει τη δική του μυστική συνταγή που περνάει από γενιά σε γενιά. Από τι φτιάχνεται το ούζο? Φτιάχνεται από νερό, μαλακό νερό, να είναι απελευθερωμένο από άλατα, από γλυκάνισσο, το οποίο αποστάζεται, έτσι, και την αλκοόλη γεωργικής προέλευσης. Μπορεί να είναι από προϊόντα που έχουν μείνει από Από κρασί. μελάσσα, βεβαίως. Και στο παρελθόν φτιάχναμε ούζο από τα στέμφυλλα. Πλέον το ούζο είναι εμφιαλωμένο. Βεβαίως. Δεν υπάρχει χύμα ούζο. Αυστηρά. Εδώ τι έχουμε? Εδώ έχουμε το μισοκαλίκι, το λεγόμενο. Οπότε εδώ έχουμε μία αναπαράσταση για το πώς σερβίρανε παλιά το ούζο, Παλιά. στα καφενεία. Ακριβώς, ακριβώς. Θα σερβίρεις ή να σερβίρω? Δείξε μου, γιατί Ωραία. έχω καταλάβει ότι κάνω πολλά πράγματα λάθος. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλή Γεια σου, Κιβέλη. Τι έχουμε εδώ? Λίγη ντοματούλα, λίγες σελίτσες, λίγος γάβρος μαρινάτος, ένα όσπριο πάντα, το χταποδάκι. Λοιπόν, αυτό που απολαμβάνουμε τώρα στο τύρι είναι το ούζο με μεζέ. 1, 2, 3, 4, 5 πιάτα. Και όχι πάγο, Όχι πάγο, στο συγκεκριμένο ποτήρι. Ακριβώς, κανονάκι, γιατί το κύριο εθέριο έλαιο του γλυκάνισσου είναι η αθενόλη. Να δούμε και πώς πίνουμε ένα πινινταρέλι. Τι είναι το πενταρέλι? Το πινινταρέλι είναι το καραφάκι ούζο που πίνουμε σήμερα. Θα μπορούσαμε να έχουμε ένα πενταρέλι. Αυτό είναι το πενινταρέλι. Και τώρα ήρθε και ο πάγος. Περάσαμε στη σύγχρονη εποχή. Έχουμε πάγο. Και τώρα έρχεται η δεύτερη δόση. Άλλοι μεζέδες από την Άλλοι Κιβέλη. μεζέδες. Άρα έχουμε το όσπριο. Πάντα. Τα ψάχνω εγώ τώρα. Έχουμε το παστό μας. Πάντα. Έχουμε τη σαλάτα μας. Έχουμε το μαγειρευτό μας. Τυράκι και κεφτέδες. Και τώρα σερβίρουμε. Και τώρα σερβίρουμε Σο. πρώτα ούζο, καταβούληση. Εντάξει, θα βάλουμε τόσο. Λέμε συνήθως το 1 τρίτο από το συνολικό, αλλά και πάλι είπαμε σωστό, λάθος δεν υπάρχει. Λοιπόν, μετά βάζουμε κρύο νερό. Κρύο νερό και προσθέτουμε και τον πάγο. Πόσα Επίσης καταβούληση. Γεια μας. Στην Λέσβο. Στα ουζέλια μας και στο Ιπανιδίν.